Λοιπόν, Φώτη, Καλησπέρα. σκάσαμε το πάρα Λονδίνο. Δεν το πιστεύω. Έχουμε σκάσει το sneaker του επεισόδιο το οποίο έχει έρθει στην Αγγλία. Στο Sneakerness. Στο Sneakerness. Πιστεύω θα περάσουμε τέλεια. Φίλε, ανυπομονώ πάρα πολύ. Βλέπω όλα αυτά τα πράγματα που εκδίνονται μέχρι εκεί και απλά θέλω να πάω να τα αγοράσω όλα όμως. Έχει αρκετά πράγματα να δείξουμε. Να πούμε ότι θα γίνουν και άλλου τύπου βλαγκάκια. Εντάξει, ναι, πρέπει. Καιρό το μελετάγαμε. Θυμάστε κιόλας του το είχαμε πει, το είχαμε τάξει. ναι. Είχαμε μείνει στον πάγο λίγο λόγω καλοκαιριού κανένα δίμηνο. Τώρα όμως είμαστε εδώ για content και τα καλύτερα. Season 2 ξεκινάει. Πάμε. Φύγαμε. Πάμε λίγο να δούμε τι φοράς. Sure. Στα πόδια έχουμε Street Hawker SB Dunk Low. Για pant έχουμε επιλέξει από Color Sketch αυτό το υπέροχο κάμο. Από πάνω, κάποιος μου το έχει φέρει, δεν ξέρω ποιος. Είναι μια στούση London και ένα backpack για πανεύκολη νίκελε. Κοντανιά, simple. Σοβαρός. Τα άλλα εντάξει. Σαν Για καιρός πες. άνθρωπος, Ναι. θέλω γυζάκι στο πόδι. Γιατί πονάει, δεν μπορώ αλλιώς. Οκ. Ένα παντελόνι από το Zara που το έχω 1000 χρόνια. Πόσο? Πόσο? Ναι, Ξέρω, θυμάσαι. 20 ευρώ, 25. Οκ, Και παρακάτω. μια Supreme Ναι. που την πήρα under retail. Άντερ είναι πώς. Under retail. Φρέσκος. Έχω βρει Γιώργο, Raptors, Not bad. 230 pounds. OGL, με κουτιά όλα μέσα. Οπότε είναι περίπου 2,70. Πάνω κάτω. 250-260, ναι, κάπου εκεί, σε ευρώ. Μια καλή επιλογή είναι αυτή. Εδώ πέρα έχω εντοπίσει και κάτι άλλο. Ρε φίλε, όμως η τιμή είναι λίγο ακραία. Τιμή εντάξει, 2,50. Αυτό εδώ είναι πολύ καλό condition. Και γενικά καθαρίζει πανεύκολα αυτό. Αυτό είναι πολύ καλό example. Το έχεις. Το έχεις. Ναι, το. Εδώ πέρα, Union Ένα Desari. Union τέτοιο θα έπαιρνα ρε φίλε. Αυτό είναι ένα κακό παράδειγμα βαψίμου του Στράβες. Είναι βαμμένο, ναι. Είναι. Δες. Εμένα μου Φύγει. φαίνεται. Όχι bro, το έχει φύγει, δες. Όντως. Αυτός ευτυχώς ξέρει, γιατί εγώ μάθει τους αυτά. Και ευτυχώς που τον περίμενα, θυμάσαι που στα έλεγα και εσένα που τραβάς. Ότι θα τον περιμένω γιατί εγώ με νουμπά σε αυτά. Χάρη το οποίο, να σου πω κάτι. Εντάξει, έχει ξεμφυδίσει όμως. Ναι, είναι Αλλά αυτό not και bad. έχει εδώ. Αλλά είναι ο GOL στα 180, μπορείς να το πάσεις στους 150 by now. Να, Όχι. δεν ξέρω market. Λοιπόν, μετά θα με δείτε να διδάσκω μαθήματα το πώς μπορείς να τους κλέψεις και να πάρεις steals μόνο. Λέω εγώ τώρα. We might do 250. 250. Yeah. Okay, for me? Yeah, for you? Because of twist or 7. Nice. Yeah, you know, Bob. I don't like it. Let's get some 140. What? 140. 140. Ah, Okay. Yeah, and the other pairs, see something. Διδάσκω μαθήματα το πώς μπορείς να τους κλέψεις και να πάρεις steals μόνο. price. I need 480. Στα 4,5. Πόσο? 4,80. Ρε φίλε, δεν μπορώ να αρρωσταίνω, με καταλαβαίνεις ότι είμαι πρεζάκια. Θέλω να τα πάρω όλα, απλά γίνεται να τα πάρω όλα. Δεν γίνεται. Έχει λεφτά να μου δώσει λίγο. Μπορεί να μου δώσει 200 ευρώ σε. Ρε φίλε, 2,50. Εντάξει. Πολύ decent. Πάρα πολύ decent για τη έσπε. ναι, όντως. Είχα και το έδωσα. Δυστυχώς. With the pouches, bro, the purple. And with some mate, eh? Yeah, bro. Oof. Πέρα, breads. Έτσι απλά γκριλάκια αράζουν. Χαλαρά. Top 3 εύκολα. Turbo greens. Turbo. Αυτά παλιά. Ποιοτητάρα. Φίλε, τι ποιότητα τότε. Εντυπώσεις. Τι να κάνω, έχω έρθει από πριν, του έχω μιλήσει του κυρίου και τον έχω πρίξει από το πρωί ότι θέλω αυτό το παπούτσι. Έχω έρθει για αυτό το παπούτσι. Λοιπόν, είναι πανέμορφο. Είναι από κοντά. ακραίο. Είναι πολύ ωραίο από κοντά. Το πάρω. Είναι απίθανη δουλειά. Πού είναι στο νούμερο σου. Κοίτα εδώ. Τρελό. Μία πολύ μικρή διακοπή του βίντεο για να σας ανακοινώσουμε κάτι πάρα πολύ δυνατό. Εγώ με τον Γιώργο θα σας δώσουμε free 50 ευρώ και πόσο απλά μπορείς να το αποκτήσεις. Πας κάτω στο βίντεο, γράφεις την αγαπημένη σου στιγμή στο βιντεάκι το οποίο παρακολούθησες και δίπλα το IG name σου. 15 μέρες μετά το βίντεο
θα γίνει κλήρωση. Καλή επιτυχία σε όλους, τα λέμε σύντομα. Peace. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε καλτσάρες, lobster, blue lobster, green, purple. Έχει απ' όλα γενικά. Και αυτά πάνε με τα χαρίτος. Θα πάνε με τα χαρίτους και αυτή τα έβαλε για τα pine green που τα φοράει κιόλας. Fire. Ακολουθήστε τον στο Instagram, αν θέλετε παραγγείλετε καλτσάρες, είναι fire. Εγώ λέω να πάρω πάντως αυτές. Γιατί ο συνήθις ύποπτος που τα παίρνει πάντα όλα από το sneakers φοράει αυτές τις κάλτσες, οπότε top. Αν κάνεις follow στη σελίδα του στο Instagram, το γυρνάς και μπορείς να κερδίσεις μια κάλτσα. Πάμε να δούμε. Let's go. Έκανες follow ή κλέβεις πάλι? Έκανε follow, για δείτε. Περίμενε ρε, είπαμε θα του κάνω. Να το δω, να το δω. Δεν έχει και σήμα και τέτοια τώρα θα πει. Δεν έχει σήμα, δεν έχει σήμα. Λοιπόν, κάναμε follow, μας είπε να παίξουμε, να δούμε τι θα κερδίσουμε. So, You lose. Φώτη, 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 Γιώργο. Βουντού, It is what it is. bro. πόσο καιρό ρε. Αυτό δεν το έχει σωστά. Όχι, δεν το έχω. Οκ. Θυμάσαι που συζητάγαμε. Το λέει όντως χρόνια. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να το πάρεις. Είναι το size σου, δεν ξέρω. Όχι ρε, δεν είναι. 41, δυστυχώς. Νομίζω θα λέει used, γιατί άμα πάρω καινούργιο δεν θα το βάλω. Αυτό το συγκεκριμένο είναι έπος. Είναι πολύ σπάνιο. Τρελές λεπτομέρειες. Πολύ δυνατό. I love it. I love those reactions. 185 το έχει. Λέξη τι. Και είναι 44,5. 44,5. Κοίτα, του λέω, πάω και τον παζαρεύω λίγο και του λέω, ξέρεις είναι βρώμικο. Για μου σου λέει. Εγώ ξέρω πώς να το καθαρίσω βέβαια. Και μου λέει, ναι, γι' αυτό έχω βάλει αυτό που είναι καλύτερο από τη 15, αλλά αυτό είναι US 9. Καλά σου λέει. US 9 το βάζει στον ήχη. Εγώ πάντως είμαι με τα παιδιά. Δεν θα του δίνα ποτέ τίποτα. Είναι ο χειρότερος σκάμερ. Θέλει να τα παίρνει όλα πάρθυνα. Ναι. Μακάρι να μην πάρεις ποτέ τίποτα. Ο Ζούλιας γιατί. Ο Ζούλιας. Ο Ζούλιας γιατί δεν το λες έτσι. Ο Ζούλιας είναι ακόμα χειρότερος. 50 ευρώ. Δεν το έχει πάρει να ξέρεις. 25. Αυτό. Καλά είναι. Μένα μου αρέσει το Πάρα εκεί ρε φίλε, αλλά το Πάρα έχει όντως παίξει ξύλο με κροκόδιλο. Πολύ ξύλο. Τι είναι αυτό εδώ, τραγική κατάσταση από κάτω. Στα 260. Στο σας. Το RODS. Το παίρνω και τρέχω κότα. Μαλάκα τα θέλω όλα ρε. Και εγώ τα θέλω όλα. Bro, like first time in fucking life. I never seen that shit. Ένα Air Force Levi's. It shows you pictures like this, really zoomed in, and you have to work out which shoe it is. Now this picture is some of these shoes, so you have to like look at the shoes and then decide. So when you click it, it'll tell you, let's say, which one it is. Σήμερα θα βάλουμε το χέρι μέσα και να μαντέψουμε ποιο μοντέλο είναι. Okay. Yeah, it's all the brand or anything. You don't know. Μία φορά έχεις, It's a composite. Composite. You can see. Nice. Wow! Oh, well done, guys. Τι βρήκε μέλισσες, τι έχει. No, you're very similar. Είπα ότι είναι New Balance. Μου είπαν ότι είναι. You have to keep trying, you can keep having a go. Δεν είναι περίεργο. I give up, I give up. That's it. We're losing, bro. Well, you get this one because you got the current one there. If they got written that, we're with you. Λοιπόν, φίλε, ήταν ωραίο. Ήταν πολύ ωραίο. Εγώ είμαι ευχαριστημένος για κάποια πράγματα που είδα, δυσαρεστημένος για κάποια πράγματα που δεν αγόρασα. Ναι. Θα σου πω γιατί τα βλέπω τόσα πολλά και θέλω να τα πάρω όλα. Στο τέλος δεν παίρνεις τίποτα. Είναι λίγο περίεργο. Άμα δεν βρεις ειδικά τη τιμή που
Ακριβώς τα έχει σκεφτεί. Εντάξει, δεν ξέρω. Απ' την άλλη, ξέρεις, το βράδυ θα πέσω για ύπνο και θα έρχονται οι σκέψεις σαν δαίμονες και θα μου λένε Πάτη, γιατί δεν το πήρες? Και έτσι θα σηκωθώ αύριο το πρωί και εσύ, θα βγούμε εδώ πέρα, θα πάρουμε κάποια πράγματα τα οποία δεν πήραμε σήμερα λογικά. Κοίτα, αν πέσει λίγο στο πάτα, Στο πάτα. το πάτα ίσως το τέτοιο. Πήραμε ωραίο μπάγκο όμως. Με την αξία του βρήκε το Fombo Site, μπράβο. Πολύ καλή η πρώτη μέρα όμως. Όντως, αυτή ήταν η νούμερο 1 μέρα. Πάμε για τη νούμερο 2 αύριο, για πιο λίγο. Ίσως να κάνουμε κάποια πράγματα με τις τιμές τις οποίες θέλουμε. Και ίσως και αυτοί να ρίξουν τιμές actually, γιατί ξέρεις να ξεφορτωθούν πράγματα. Σίγουρα. Οπότε ίσως έχουμε εκεί μια αλλαγή day. Αυτά. Λοιπόν, τα λέμε αύριο, bro. That's what it's about. Family, fun, good energy. They ain't believe in us. God did.